βίντεο που μόλις παρακολουθήσατε ήταν μια εκρηκτική αστοχία δοκιμίου σκυροδέματος σε συνθήκες θλίψης. Γεια σας, είμαι ο Στάθης και αυτό είναι το Civil Lab. Καθημερινά λαμβάνουμε τόσα πράγματα στη ζωή μας ως δεδομένα. Θα σηκωθούμε, θα σταθούμε, θα περπατήσουμε πάνω σε επιφάνειες χωρίς αυτές να βυθιστούν, θα χρησιμοποιήσουμε κάποια υλικά για να τρέξουμε τη μέρα μας. Αλλά γιατί μπορούμε και εκτελούμε όλες αυτές τις λειτουργίες? Τι είναι αυτό που μας επιτρέπει να χρησιμοποιούμε τα πόδια μας χωρίς αυτά να καταραίουν? Έναν υπολογιστή χωρίς να καίγεται από τη θερμότητα που παράγει το ηλεκτρικό ρεύμα ή μια πλάκα ενός ορόφου δομής χωρίς αυτή να παραμορφώνεται όταν ακουμπάμε ένα γραφείο πάνω της? Γιατί κάποια υλικά είναι ευαίσθητα στο άγγιγμα και άλλα τόσο ισχυρά ώστε να αντιστέκονται σε σεισμούς και ανεμοπίεσεις? Σήμερα θα κάνουμε μια μικρή ιστορική αναδρομή στην επιστήμη του πολιτικού μηχανικού και θα μιλήσουμε για τη δομή των υλικών τα οποία αυτός χρησιμοποιεί για τις κατασκευές του. Η επιστήμη του πολιτικού μηχανικού είναι μια από τις αρχαιότερες στην ανθρώπινη ιστορία. Ξεκίνησε από την ανάγκη του ανθρώπου για προστασία τόσο του υλικού όσο και του πνευματικού του κόσμου. Ο πρώτος καταγεγραμμένος μηχανικός ήταν ο Αιγύπτιος Ιμχοτέπ, ο οποίος περί το 2600 π.Χ. έχασε την πυραμίδα του Φαραώ Ζωζέρ στη Σακάρα. Η λίστα με τους σύγχρονους γνωστούς πολιτικούς μηχανικούς περιλαμβάνει μεταξύ άλλων τον Γάλλο Γκουστάβ Άιφελ, γνωστό για τον ομώνυμο πύργο στη Γαλλία, αλλά και το άγαλμα της Ελευθερίας στη Νέα Υόρκη, τον Τζόσεφ Στράους, αρχιμηχανικό στην κατασκευή της γέφυρας Golden Gate στο Σαν Φρανσίσκο, την Έμιλι Ρόμπλιν, μηχανικό με τεράστια συμβολή στην ολοκλήρωση της γέφυρας του Μπρούκλιν της Νέας Υόρκης, αλλά και την Νόρα Μπάρνι, μια από τις πρώτες γυναίκες οι οποίες αποφύτησαν με τον τίτλο του πολιτικού μηχανικού στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Λόγω της ανθρώπινης πολεμοχαρούς φύσης, η πρώτη μηχανική ήταν στην πλειονότητά τους στρατιωτική μηχανική, υπεύθυνη για κατασκευές πολεμικών μηχανών, όπως καταπέλτες και πολιορκητικοί κρύοι. Στις περιόδους ειρήνης ήταν υπεύθυνη για έργα κοινής ωφέλειας, όπως οχυρά, υδραγωγεία, δρόμοι και γέφυρες. Όλα αυτά τα έργα χρειάζονταν πρώτες ύλες. Αυτές ήταν υλικά όπως η πέτρα, το ξύλο, η λάσπη, το άχυρο, αλλά και κάποια μέταλλα τα οποία μπορούσαν με απλές τεχνικές να τα κατεργαστούν, όπως ο χαλκός και ο σίδηρος. Τα μοντέρνα υλικά που καθιερώθηκαν στις κατασκευές από το 1800 και έπειτα περιλαμβάνουν κατά κύριο λόγο το τσιμέντο, τα λεπτόκοκα όπως την άμμο και κάποιες προσμίξεις για εξειδικευμένα σκυροδέματα, τα χονδρόκοκα όπως το σκύριο ή αλλιώς την πέτρα και τέλος τον σίδηρο. Τα υλικά αυτά κυριαρχούν στα μεγάλα κατασκευαστικά έργα λόγω κυρίως του χαμηλού κόστους τους, της ευκολίας στη χρήση τους και την καλή μηχανική συμπεριφορά που έχουν στην καταπώνησή τους. Ο κατασκευαστικός κλάδος χρησιμοποιεί κατά κύριο λόγο το σκυρόδεμα, τον χάλιβα οπλισμό και τον κατασκευαστικό χάλιβα. Το σκυρόδεμα είναι ένας ποσοτικός συνδυασμός του τσιμέντου με το νερό, τα λεπτόκοκα και τα χονδρόκοκα, ενώ ο χάλιβας είναι ένα κράμα του σιδήρου με αρκετές προσθήκες άλλων στοιχείων όπως ο άνθρακας, το μαγκάνιο και ο φόσφορος για τη βελτίωση των μηχανικών του χαρακτηριστικών. Ο χάλιβας παράγεται σε δύο κατηγορίες: τον χάλιβα οπλισμού, κοινό στα σίδερα για την όπλιση του σκυροδέματος, και τον κατασκευαστικό χάλιβα, ο οποίος βγαίνει σε διάφορες μορφές ή διατομές. Μικροσκοπικά, για την κατανόηση των υλικών, πρέπει να δούμε από τι αποτελούνται ή από τι ακριβώς συνθέτονται. Δομικά, το κάθε υλικό είναι ένα σύνολο από άτομα τα οποία αποτελούνται από πρωτόνια και νετρόνια, τα οποία συνθέτουν τον πυρήνα, και τα ηλεκτρόνια, τα οποία περιφέρονται γύρω από τον πυρήνα σε συγκεκριμένες τροχές, οι οποίες ονομάζονται ενεργειακές στάθμες. Καθώς δύο άτομα πλησιάζουν, αρχίζουν να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους και τελικά σχηματίζουν δεσμούς. Χωρίς να επεκταθούμε περισσότερο στους μηχανισμούς και τα είδη των δεσμών, βάσει του τύπου του δεσμού, τα υλικά του κατασκευαστικού κλάδου χωρίζονται σε μέταλλα, όπως ο χάλιβας και το αλουμίνιο, σε ανόργανα στερεά όπως το τσιμέντο και τα κεραμικά, και σε οργανικά στερεά όπως η άσφαλτος και το ξύλο. Μακροσκοπικά, ο μηχανικός ενδιαφέρεται για τη μηχανική συμπεριφορά, την ανθεκτικότητα και την αντοχή των υλικών. Κάθε υλικό έχει τις δικές του χαρακτηριστικές παραμέτρους, οι οποίες προκύπτουν πειραματικά. Ενδεικτικά, οι παράμετροι περιλαμβάνουν τα ειδικά βάρη των υλικών, την πυκνότητά τους, τον λόγο των πουασών, τα μέτρα ελαστικότητας και διάτμισης, ενώ για τα εδάφη έχουμε μεταξύ άλλων το πορόδες και το ποσοστό κορεσμού.
Φυσικά, μέσω πειραμάτων εξάγουμε και αποτελέσματα για τις αντοχές τους σε διάφορες φορτίσεις. Η φύση των υλικών δεν είναι η ίδια. Για παράδειγμα, αν πάρετε ένα ξύλο και το διπλώσετε, αυτό θα σπάσει σχεδόν αμέσως. Αλλά το ίδιο δεν θα συμβεί με ένα κομμάτι λάστιχο, το οποίο θα χρειαστεί εκτεταμένο τέντονα για να κοπεί και θα παρουσιάσει μια εντελώς διαφορετική συμπεριφορά όσο αυξάνουμε την εφαρμόσιμη δύναμη σε αυτό σε σχέση με το ξύλο. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Τι είναι αυτό που κάνει τα υλικά όπως το ξύλο να σπάνε σχεδόν αμέσως και άρα να παραμορφώνονται για μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να στοχίσουν, όπως το λάστιχο? Και πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτή τη διαφορετική συμπεριφορά στις κατασκευές? Στο επόμενο βίντεο θα δούμε τους τρόπους με τους οποίους αστοχούν τα υλικά και θα τα κατηγοριοποιήσουμε αναλόγως. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe στο κανάλι, καθώς στα επόμενα επεισόδια θα ασχοληθούμε με πολύ ενδιαφέροντες κλάδους της μηχανικής, όπως η εδαφομηχανική, η σεισμολογία και η ανάλυση κατασκευών, ενώ θα επεκταθώ και σε τομείς της μηχανικής που αφορούν την ενέργεια. Επίσης, θα προσπαθώ να διεξάγω συχνά Q&A προκειμένου να απαντάω σε οποιαδήποτε ερώτηση μπορεί να έχετε παρακολουθώντας τα βίντεο. Γι' αυτό, γράψτε μου στα σχόλια οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχετε σε κάθε επεισόδιο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και μέχρι το επόμενο επεισόδιο είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.